and I will strike down upon thee with great vengeance and furious anger those who attempt to poison and destroy my brothers. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Βγαίνουμε βράδια, επιδρομές, γνωστές και μη περιοχές. Ακούμε hardcore blues and rap και φτιάχνουμε μουσικές. Ξαγρυπνάμε ανησυχίες όλη μου η παρέα. Έχοντας βάλει από νωρίς για ύπνο και το Μορφέα. Θέλω μια ωραία πρωινά να με σκαλώνει με μια ιδέα. Σε σπίτι στο βουνό με παραθαλάσσια θέα. Με βλέμμα το κορίτσι που να βλέπει την ψυχή μου. Να μπορεί να ηρεμήσει κάθε υπερβολή μου. Από γραβάτα σαραντάρι πιο πολλές εμπειρίες. Το σώμα μου σημάδεψαν σε 2 δεκαετίες. Από Κωνσταντίνου Πόλεως μέχρι Μοναστηρίου. Δουλεύω να κερνάω την παρηγοριά του φίλου. Είτε μέρα είτε νύχτα, κάθε μήνα όλο το χρόνο. Ακούω τις φωνές και απλά τις αποτυπώνω. Διώχνοντας πόνο, φωτογραφίζω δρόμους, στιγμές. Γιατί τα μάτια μου γεμάτα είναι γαλάζιες φωτιές. Τόσες υποχρεώσεις και τόσες δουλειές. Πάλι δεν κάνω τίποτα όπως και χθες. Πάλι τη βρίσκω με μπαρ και καυτές. Φιλόσοφοντας ήρεμος για ό,τι διάλο θες. Τόσες υποχρεώσεις και τόσες δουλειές. Πάλι δεν κάνω τίποτα όπως και χθες. Πάλι τη βρίσκω με μπαρ και καυτές. Φιλόσοφοντας ήρεμος για ό,τι διάλο θες. Αν πειράξεις αδερφό το σκηνικό θα είναι απλό. Θα μοιάζει απόβαση από ένα στοιχειωμένο στρατό. Σαλονικάρα δυτικά είμαστε αν θες να μας βρεις. Και δεν σε προκαλώ επί 2, σε προκαλώ επί 3. Επί σκηνής δεν με ενδιαφέρει ποτέ να βρεθώ. Ξέρω τι κάνω και το κάνω για να μην τρελαθώ. Θα μείνω δίπλα απ' τη σκηνή γιατί έτσι το προτιμώ. Αφού για αυτούς που με εμπνέουν έχω αρκετό σεβασμό. Αν αναφέρομαι σε κάτι και το νιώθεις κι εσύ, να χαμόγελας με νόημα την ίδια στιγμή. Να με ακούς για να σκεφτείς, να γελάσεις ή να την ψάξεις. Να μείνεις ζωντανός έξω από το Matrix. Με ξέρεις είμαι ο Αλέξης από την Ορεστιάδα. Από την πιο βόρεια πόλη σε όλη την Ελλάδα. Η καρδιά μου χτυπάει καραολίτσινη σκή. Και το νου μου στα πιο μάγικα μέρη πάνω στη γη. Τόσες υποχρεώσεις και τόσες δουλειές. Πάλι δεν κάνω τίποτα όπως και χθες. Πάλι τη βρίσκω με μπαρ και καυτές. Φιλόσοφοντας ήρεμος για ό,τι διάλο θες. Τόσες υποχρεώσεις και τόσες δουλειές. Πάλι δεν κάνω τίποτα όπως και χθες. Πάλι τη βρίσκω με μπαρ και καυτές. Φιλόσοφοντας ήρεμος για ό,τι διάλο θες. Νίκολα Τέσλα, ίσον ηλεκτρισμός. Ο άνθρωπος που ευθύνεται που έχουμε φως. Ποιος έκανε πρώτος τι στον κόσμο αυτόν. Wikipedia και Λύκειο σου μάθαν τον Edison.